Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ωραίο γλυκάκι, εύκολο, με σπιτική καραμέλα, σοκολάτα και μπισκοτάκια. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, βάζουμε 30 γραμμάρια νερό, 750 γραμμάρια ζάχαρη. Η καραμέλα που θα σας δείξω βγαίνει περισσότερο από το γλυκό που θα κάνουμε. Μπορείτε να την αφυλάξετε σε ένα βάζο. Η συνταγή είναι πανεύκολη. Βάζουμε αλατάκι από την αρχή, μισό κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύουμε να λιώσει η ζάχαρη μας. Εδώ θέλω λίγο προσοχή, θέλω να μου καθαρίζετε τα πλάγια της κατσαρόλας. Έτσι, είναι σημαντικό αυτό. Περιμένουμε να ζεσταθεί πάρα πολύ καλά, να αρχίσει να λιώνει η ζάχαρη με το νερό, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Θέλουμε θερμοκρασία, έτσι, δεν θα σας λιώσει αλλιώς. Όπως βλέπετε σχεδόν έχει λιώσει. Με μεγάλη προσοχή θα βάλουμε 250 γραμμάρια βούτυρο κομμένο σε κυβάκια. Έτσι, θέλουμε προσοχή βέβαια, γιατί ξέρετε ότι η καραμέλα, ότι όπου ακουμπήσει θα δημιουργήσει θέμα. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει, βλέπετε. Και πάμε τώρα σιγά σιγά να ρίξουμε την κρέμα γάλακτος. Εδώ θέλουμε λίγο προσοχή, γιατί φουσκώνει πάρα πολύ. Λίγο. Και ξανά, λίγο και ξανά, με χαμηλωμένη τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε 2 βανίλιες. Για άρωμα. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Είμαστε έτοιμοι, την αφήνουμε να κρυώσει λιγάκι, κλείνουμε τη φωτιά μας, την αφήνουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε μετά τη διαδικασία μας. Την έχουμε αφήσει και έχει σταματήσει τελείως ο βρασμός της, θα την μεταφέρουμε σε ένα άλλο μπολ, σε ένα ταψάκι, για να μπορέσουμε να τη βάλουμε στο ψυγείο. Λοιπόν, την αφήσαμε λιγάκι και κρύωσε, βλέπετε. Κοιτάξτε, ακόμα είναι ζεστή βέβαια, δεν έχει σφίξει, αλλά κοιτάξτε τι ωραία που είναι η υφή της. Λοιπόν, έχω βάλει μία λαδόκολλα, εντάξει, έχω βάλει μπισκότα τύπου πτιμπέρ και θα πάρω τώρα από την καραμέλα μου και θα την μεταφέρω για να κάνω ένα ωραίο στρωματάκι.
Δεν σας λέω ποσότητα, μπορείτε να βάλετε όσοι θέλετε, μπορείτε να τη βάλετε και όλοι. Εγώ δεν θα τη βάλω όλη γιατί είναι ήδη πολύ γλυκό. Βέβαια η κουβερτούρα που θα βάλουμε από πάνω θα το ισομοιράσει λιγάκι, αλλά δεν πάβει να είναι ένα γλυκό που μπορεί να σε λιγώσει εάν βάλεις πάρα πολύ. Το αφήνουμε στην άκρη, να κρυώσει λιγάκι. Θα πάρουμε ένα βάζο, θα βάλουμε την υπόλοιπη, διατηρείται για πάρα πολύ καιρό, δεν παθαίνει τίποτα, έτσι, στο ψυγείο βέβαια. Όπως είναι έτσι ζεστή, θα την κλείσουμε με το καπάκι, θα την γυρίσουμε ανάποδα και θα την αφήσουμε να κρυώσει για να μπορέσει να σφραγιστεί. Τώρα, όπως το βλέπετε τώρα, θα μπει στο ψυγείο, θα μπει στην κατάψυξη και εμείς θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε σιγά σιγά τη σοκολάτα που θα βάλουμε από πάνω. Λοιπόν, εδώ έχουμε 500 γραμμάρια κουβερτούρα. Εδώ έχω 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά, 20 γραμμάρια σπορέλαιο, 2 μιλιές πιπέρι, πιπέρι, και θα ρίξουμε και το μισό κιλό του κουβερτούρα μέσα να φτιάξουμε μια ωραία σάλτσα. Αφήνουμε ένα λεπτό. Ωραία. Παίρνουμε από την κατάψυξη το γλυκό μας. Και ρίχνουμε μέσα τη σοκολάτα. Βάζουμε πάλι στο ψυγείο να κρυώσει και σε λιγάκι θα σας δείξω το αποτέλεσμα. Το γλυκάκι μας είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε έχει κοπεί κιόλας και έχει δοκιμαστεί. Εδώ δεν προλαβαίνεις να βγάλεις γλυκό. Οπότε θα κόψω εγώ τώρα λίγο να το δείτε. Σκουπίζουμε πάντα το μαχαίρι μας. Και το γλυκάκι μας είναι έτοιμο. Εννοείται ότι το αφήνετε στο ψυγείο, έτσι. Και μην ξεχνάτε φίλες και φίλοι να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας. Τη συνταγή θα την βάλω στην περιγραφή του βίντεο, αλλά και στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!